Καλησπέρα παιδες, Captain Paokazans εδώ και σήμερα κάνουμε το τρίτο επεισόδιο της σειράς μας Minecraft Captain Paokazans. Αυτό είναι και ας παίξουμε. Θα ξανανεβούμε, μας πειράζει που πέσαμε. Τι βρίσκει κανείς όταν πέφτει κάποιος σε μια σπηλιά? Άιρα. Είναι τα αγαπημένα μου υλικά. Παλιά θυμάμαι όταν το βγήκε το Minecraft, αν θυμάμαι καλά, υπήρχαν Emerald, υπήρχαν όπλα από Emerald. Παιδιά, δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο θα μ' άρεσαν άμα υπήρχαν ακόμη και θα ήθελα το Minecraft να τα προσθέσει τα όπλα από Emerald, γιατί είναι πολύ ωραία. Δεν ξέρω αν ήταν καλά, αν είχαν αντοχή σαν όπλα. Τέλος πάντων, μαζέψαμε εδώ πέρα ό,τι μαζέψαμε. Εγώ προτείνω να φύγουμε και να συνεχίσουμε το μακρύ μας ταξίδι. Αν δεν μπορέσουμε, παιδιά, να βρούμε την πρώτη κάποιο μέρος όπου να μείνουμε, νομίζω ότι θα κατασκηνώσουμε. Κάπου θα μείνουμε. Αλλά δεν έχουμε γουλ. Έχουμε. Το πολύ να μείνουμε στην ύπαιθρο και αυτό. Το πολύ να μείνουμε στην ύπαιθρο. Κάπου περίπου ξέρουμε που είναι και το παλιό μας σπίτι. Κάπου εκεί πέρα πάνω πρέπει να είναι. Νομίζω να γυρίσαμε στο παλιό μας σπίτι. Στο παλιό μας σπίτι γυρίσαμε. Μπράβο Θανάση. Η περιπλάνηση ήταν μόνο γι' αυτό. Οπότε φτιάχνουμε και δεν είναι το πρόβλημα στην πόρτα. Το πρόβλημα είναι ότι γυρίσαμε πίσω. Αυτό πόνισε. Θέλω να εξερευνήσω. Λοιπόν, όσο πως θα γίνει τώρα. Νομίζω θα μας κοιτάξουμε και το τώρα. Λοιπόν, δεν την εξερευνήσουμε όλοι. Θα πάρουμε ό,τι όχι έχει από. Λοιπόν, κάτι ακούγεται από εκεί, νομίζω πρωτοχρήματα είναι. Τέλος πάντων, και αν είναι, iron.
έχουμε λίγα ακόμα torch. Το υπόλοιπο είναι να ξερευνήσουμε λίγο αυτούς. Εδώ πέρα τελειώνει η σπηλιά νομίζω, αλλά δεν είναι μόνο αυτή. Πρέπει να φύγουμε. Γιατί δεν έχουμε άλλα torch και τα κόλλη τα χρειαζόμαστε γιατί είναι... Α, ναι. Λοιπόν, σταματάμε κάπου εδώ το βίντεο. Και επιστρέψαμε, βγήκαμε μέσα από τη σπηλιά. Κάπου εδώ νομίζω ήταν η γούβα μου. Λακκούβα, καλύτερα να το λέμε. Κάποιοι δεν καταλαβαίνουν χωριά του άνατη. Η λακκούβα μου. Νομίζω θέλει λίγο διόρθωση. Ναι. Μερικές φορές λιγινάς για να πάρεις και κάποια πράγματα, αλλά τέλος πάντων τα οποία τα πήραμε τώρα. Είναι λίγο περίεργο όπως είχα τους φούνους εδώ. Λοιπόν, πέρα από την πλάκα τώρα βάλουμε να πιάνουμε τα σέντρα 3 iron. Λοιπόν, μας λείπουν... Και μας λείπει το συνηθισμένο μας crafting table. Χαρά, αλλά πρέπει να πάρουμε λίγο. Τώρα φτιάχνουμε την πανοπλία μας. Θα φορέσουμε όμως leather καπελάκι και θα κάνουμε αργότερα. Μπορεί και τώρα όμως, όταν έρθει η ώρα, μπορεί να κάνουμε... Μπορεί να βάλουμε full iron armor. Και θα πρέπει να... Τι θα πρέπει να κάνουμε, το ξέρω. Παιδιά, έχει φορές ξεχνάω τι πάω να πω. Πάλι τα καταφέραμε. Και μετά δεν μπορούμε να ανοίξουμε τα chest. Καταραγμένα που είστε. Τώρα εγώ που θα βρω πικάκι. Κάνε τώρα εδώ ένα...
τώρα μάλιστα. Λοιπόν, δεν θέλω να καθυστερήσω. Θα πρέπει να τελειώσουμε με την armor μας και μπορεί να γίνει συγχρόνως ακόμα ένα επεισόδιο, ώστε να ανεβούν σήμερα πολλά επεισόδια. Κάπως έτσι να το πω. Μπορεί να ανεβούν πολλά επεισόδια σήμερα. Λοιπόν, ας φτιάξουμε. Παιδιά, το πολύ αν δεν μπορούμε να φτιάξουμε τώρα την armor, θα τη φτιάξουμε και στο επόμενο επεισόδιο. Λοιπόν, αυτό το φτιάξω μετά. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε.